Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι PhysicsQ και σήμερα θα κάνουμε μια εισαγωγή στην σύγχρονη κβαντομηχανική. Θα ξεκινήσουμε με το απειρόβαθο πηγάδι δυναμικού ή αλλιώς το σωματίδιο σε σωληνάκι. Ξεκινάμε με πολύ βασικές έννοιες. Για ένα σωματίδιο στην κβαντομηχανική δεν μιλάμε για το ίδιο το σωματίδιο, αλλά για την κυματοσυνάρτησή του, η οποία δείχνει μια πιθανότητα. Σύμφωνα με την ερμηνεία της Κοπενχάγης, ένα σωματίδιο, όταν δεν το παρατηρούμε, βρίσκεται σε όλες τις πιθανές του καταστάσεις, ταυτόχρονα. Η κατάσταση αυτή ονομάζεται υπέρθεση. Τα σωματίδια μπορούν να βρίσκονται σε πολλές θέσεις ή να έχουν πολλές ταχύτητες ή πολλές ενέργειες. Όλο αυτό θα μετριαζόταν κάπως αν μπορούσαμε να παρατηρήσουμε το σωματίδιο σε υπέρθεση. Αλλά κάθε φορά που κάνουμε μια μέτρηση, η κυματοσυνάρτηση καταρρέει σε μία από τις καταστάσεις και αυτό γίνεται ακαριέα. Πώς ξέρουμε τότε ότι το σωματίδιο είναι σε υπέρθεση εφόσον δεν μπορούμε ποτέ να το παρατηρήσουμε? Το υποπτευόμαστε γιατί μπορούμε να δούμε τις συνέπειες της ύπαρξής της. Για παράδειγμα, στο πείραμα των δύο σεισμών, όταν το σωματίδιο φτάσει στο τείχομα, η κυματοσυνάρτηση συμβάλλει με τον εαυτό της και δίνει μια εικόνα συμβολής, ακριβώς όπως θα έκανε ένα κύμα. Ας φανταστούμε ότι το σωματίδιο κινείται ελεύθερα στο σωλήνα, χωρίς όμως να εξέλθει από αυτόν. Επομένως η συνάρτηση δυναμικού β είναι 0, ενώ έξω είναι άπειρο. Οπότε το σωματίδιο κινείται στο διάστημα 0 μικρότερο του χ μικρότερο του L. Το ψ είναι 0 έξω από το σωλήνα, εφόσον η πιθανότητα να βρούμε το σωματίδιο εκεί είναι 0. Επομένως, για να λύσουμε το πρόβλημα, πρέπει να λύσουμε τη μονοδιάστατη εξίσωση Schrödinger. Στην αριστερή πλευρά του πίνακα θα δείτε τις ιδιότιμες, που είναι ο καθιερωμένος όρος για τις επιτρεπόμενες ενέργειες, και δεξιά τις ιδιοσυναρτήσεις, που είναι οι λύσεις των ιδιότιμων. Άρα η εξίσωση Schrödinger με δυναμικό 0 είναι αυτή που βλέπετε στον πίνακα. Εάν τη λύσουμε θα βρούμε ψ ίσον α ημίτων οκχ συν β συν ημίτων οκχ, η οποία ονομάζεται γενική λύση γιατί δείχνει ότι το σωματίδιο βρίσκεται σε πολλές θέσεις. Το β είναι 0 σύμφωνα με την εξίσωση που βλέπετε στον πίνακα και άρα η τελική λύση είναι αυτή που βλέπετε πάλι στον πίνακα. Επομένως αυτή η εξίσωση ονομάζεται συνθήκη κανονικοποίησης ως προς ψ, δηλαδή η κυματοσυνάρτηση είναι τετραγωνικά ολοκληρώσιμη. Οπότε καταλήγουμε σε δύο βασικά συμπεράσματα. Η εκβάντωση της ενέργειας είναι ένα καθαρά μαθηματικό αποτέλεσμα της εξίσωσης Schrödinger. Η εξίσωση έχει λύση που ικανοποιεί τις συνθήκες του προβλήματος μόνο όταν η ενέργεια του σωματιδίου παίρνει μια διακριτή ακολουθία τιμών. 2. Η ελάχιστη δυνατή ενέργεια του σωματιδιού μέσα στο σωλήνα είναι μη μηδενική και γίνεται τόσο μεγαλύτερη όσο το μήκος του σωλήνα μικραίνει. Η ακινησία των παγιδευμένων κουβαντικών σωματιδίων είναι αδύνατη. Όσο πιο παγιδευμένα είναι, τόσο πιο πολύ κινούνται. Πριν πάμε στο δεύτερο μέρος, σας κάνουμε μια ανασκόπηση βασικών στατιστικών έννοιων. Σε ένα σωματίδιο μπορούμε να βρούμε μέση τιμή και αβεβαιότητα ή διασπορά. Τους τύπους τους βλέπετε στον πίνακα. Τώρα στην κβαντομηχανική μπορούμε να βρούμε τη μέση θέση ενός σωματιδιού που αποτελεί μια χονδρική ένδειξη για το πού βρίσκεται το σωματίδιο. Για συμμετρική κατανομή, δηλαδή σε άρτια συνάρτηση, η μέση θέση βρίσκεται στο κέντρο της συμμετρίας της. Η αβεβαιότητα θέση αποτελεί ένα χονδρικό μέτρο του εύρους της περιοχής γύρω από τη μέση τιμή μέσα στην οποία με μεγάλη πιθανότητα βρίσκεται το σωματίδιο. Ας κάνουμε δύο ασκήσεις. Ένα σωματίδιο βρίσκεται στο σωλήνα σε στάθμη νη ίσον 3, όπου μεταπίπτει στην στάθμη νη ίσον 1 με αποβολή φωτονίου μήκος L ίσον 1200 άγκστρεμ. Να βρούμε την ελάχιστη δυνατή ενέργεια του σωματιδίου. Για να το λύσουμε χρησιμοποιούμε λιγάκι τη θεωρία του Bohr. Εάν κάνουμε τις πράξεις θα βρούμε ότι είναι 5 τέταρτα ηλεκτρονεοβόλτ. Να υπολογίσουμε τώρα την αβεβαιότητα θέσης στην γκαουσιανή κυματοσυνάρτηση. Βρίσκουμε ότι ο συντελεστής κανονικοποίησης είναι νη ίσον 4 ρίζα L προς π. Δεδομένου ότι η κυματοσυνάρτηση είναι άρτια, τότε χ ίσον 0. Εάν κάνουμε ξανά τις πράξεις, η αβεβαιότητα θέσης είναι δ χ ίσον ρίζα 3 L προς L.